είναι γεγονός πως είμαι φαν της εταιρείας Rode. Έχω από μικρόφωνα, έχω μπράτσα μικροφώνων, έχω πάρει κονσόλες, είχα πάρει τη Rodecaster Duo, έχω τη Rodecaster Pro 2, είμαι φαν και με μεγάλη μου έκπληξη είδα πως έβγαλε και την Rodecaster Video. Μια κονσόλα η οποία κάνει παπάδες, είναι μια full production camera, switcher να το πω έτσι. Πριν από αυτή είχα το Atem Mini Pro ISO. Όσοι ξέρετε για την Blackmagic και το Atem Mini Pro, είναι μια εξαιρετική κονσόλα η οποία αποτελεί ένα switcher που παίρνει και δύο μικρόφωνα πάνω, συνδέεται με Ethernet, με υπολογιστή και η έκδοση ISO που είχα εγώ είχε την δυνατότητα να κάνει και εγγραφή σε εξωτερικό σκληρό δίσκο. Το μειονέκτημα ήταν πως δεν μπορούσες να έχεις συνδεμένη την κονσόλα σε υπολογιστή και ταυτόχρονα να έχεις και εξωτερικό δίσκο και να γράφεις. Έπρεπε να απασχολήσεις την USB-C θύρα με ένα από τα δύο. Βέβαια αυτό ήταν ένα γεγονός που μπορούσες να το ξεπεράσεις αν και εφόσον σύνδεες την κονσόλα αυτή μέσω Ethernet. Παρά τα αυτά, η Rode ήρθε λοιπόν και παρουσίασε αυτό το μοντέλο εδώ. Μια κονσόλα switcher η οποία παντρεύει και ήχο και εικόνα μαζί, καθότι έχει δύο XLR inputs, έχει 4 θύρες για HDMI inputs, είτε είναι 4 κάμερες, είτε είναι υπολογιστής, είτε οτιδήποτε τέλος πάντων μπορεί να περάσει μέσα από HDMI σήμα. Σου δίνει τη δυνατότητα να συνδέσεις και άλλες δύο συσκευές USB. Μπορούν να είναι δύο κάμερες οι οποίες θα συνδεθούν με USB, όπως είναι η ZV-10 της Sony Φερρυπίν, που έχω εδώ και χρησιμοποιώ αυτή τη στιγμή. Μπορείς όμως να συνδέσεις και τη Rodecaster Duo ή την Rodecaster Pro 2 σαν εξωτερική κονσόλα ήχου. Αυτό έχει τα υπέρ, έχει και τα κατά. Επίσης, αυτό που μπορεί να κάνει η κονσόλα αυτή είναι εδώ, όπως βλέπετε, που είναι ενεργοποιημένα τα δύο αυτά κουμπάκια. Αυτά ουσιαστικά είναι για να κάνεις picture in picture. Δηλαδή, εδώ, πατώντας τώρα, ας πούμε, αυτό το κουμπί, θα μας βάλει σε αυτό το picture in picture, όπου έχω την κονσόλα εδώ και εμένα να μιλάω στο πλάι. Αυτό μπορεί να είναι έτσι, μπορεί να είναι με 1002 τρόπους τέλος πάντων. Εδώ βλέπετε έχω πετάξει ένα background πίσω. Αυτό είναι το green screen που κάνει η ίδια η κονσόλα. Το green screen λοιπόν, τα functions που έχει εδώ η κονσόλα είναι το green screen, είναι το picture in picture, είναι overlays και είναι και media input, όπου όλα αυτά μπορείς να τα ρυθμίσεις και μέσα από το software, το Rode Central της Rode, μέσα από τον υπολογιστή. Όλα αυτά μπορείς να τα ρυθμίσεις εκεί και πιο εύκολα από ό,τι γίνονται εδώ. Γίνονται και εδώ. Υπάρχει ένα learning curve, να το πω έτσι, το οποίο είναι λίγο χρονοβόρο. Παρά τα αυτά, όταν μπεις λιγάκι στην φιλοσοφία της κονσόλας, θα κάνεις και μηχανικά πια, αν τα έχεις εμπεδώσει αρκετά. Εδώ βλέπουμε το green screen που έχω ρίξει τώρα στο πράσινο πανί πίσω, το οποίο μπορώ να το κάνω και modify και φερειπίν να επιλέξω αυτό εδώ, το οποίο είναι αυτές οι μπάλες οι μυστήριες. Οτιδήποτε τέλος πάντων μπορώ και θέλω να βάλω εκεί, μπορώ να το βάλω. Μπορώ επίσης να επιλέξω να μην έχει εικόνα, να έχει φερειπίν μια άλλη κάμερα. Αυτή εδώ, π.χ. Με το σωστό φωτισμό βέβαια, όχι τώρα έτσι πρόχειρα όπως το κάνω εγώ. Ό,τι λοιπόν θέλουμε να βάλουμε, η Rodecaster το κάνει και το πιο σημαντικό και ένας από τους κύριους λόγους που αποφάσισα να την αγοράσω, η αξία της παρεμπιπτόντως είναι στα 1.200 ευρώ στην Ελλάδα περίπου, είναι γιατί έχει το auto switching. Το auto switching τι σημαίνει? Πως η ίδια η κονσόλα αποφασίζει ποια κάμερα θα δείξει. Αυτό το κάνει αν έχουμε κάνει αντιστοίχηση της κάμερας με κάποιο μικρόφωνο. Μπορούμε δηλαδή να του πούμε ότι στην κάμερα 1 θέλω να μόλις λάβεις ήχο από το μικρόφωνο 1 να την δείξεις. Την κάμερα 2 να την αντιστοιχίσω με το μικρόφωνο 2 και ούτω καθεξής. Μπορώ, ξέρω εγώ, να βάλω ένα γενικό πλάνο αν έχω ένα podcast και να πω ότι όταν πιάσεις ήχο και από τα δύο μικρόφωνα γίνα στο γενικό, ξέρω εγώ, και πιάσει και τους δυο μας. Και αυτά τα κάνει όλα αυτόματα και πάρα πολύ εύκολα και ωραία. Πάρα πολύ σημαντική δυνατότητα. Του θέτεις εσύ μέσα από το Rodecaster Central το priority, αν είναι σημαντικό, medium ή low priority, και αυτό λιγάκι θα πάρει αποφάσεις μόνο του να κάνει
τη δουλειά του σκηνοθέτη. Λοιπόν, και τώρα είμαστε εδώ με τη βοήθεια της Χριστιάνας να επιδείξουμε λιγάκι πώς δουλεύει το auto switching. Καλησπέρα σε όλους. Άρα λοιπόν όποιος μιλάει ουσιαστικά πιάνει τον ήχο στο μικρόφωνο του και αυτομάτως αλλάζει κάμερα χωρίς να υπάρχει άνθρωπος στην κονσόλα. 1-2 τεστ. Να είμαστε. Αυτό είναι το auto switching. Το μόνο μειονέκτημα, γιατί εγώ την έχω συνδεδεμένη με την Rodecaster Pro 2, αυτό να πω μόνο, είναι πως αν θες να ενεργοποιήσεις το auto switching, θα πρέπει να έχεις κουμπώσει τα δύο σου μικρόφωνα στην ίδια τη Rodecaster Video. Εγώ αυτή τη στιγμή δεν το έχω εκεί, το έχω στην Pro 2, που σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή έτσι όπως το έχω σετάρει εγώ δεν μπορώ να έχω auto switching και αυτό έχει κάποια μειονεκτήματα. Ειδικά αν κάνεις live streaming και θες να ανεβοκατεβάζεις μουσική που κάνω εγώ. Εν πάση περιπτώσει, αν είναι για podcast όμως και τα έχεις κουμπωμένα απευθείας πάνω, δεν έχεις κανένα θέμα, θα σε βγάλει άσπρο πρόσωπο. Άλλα πραγματάκια μπορούμε να πούμε για την Rodecaster, έχει και Wi-Fi σύνδεση. Εδώ έχω συνδέσει εγώ τώρα έναν SSD δίσκο όπου μπορώ να γράψω σε multitrack οτιδήποτε βλέπουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν υποτεθεί ότι θέλεις να απομονώσεις ένα ήχο, πες ότι κάνεις ένα live stream και έχεις και μουσική χαλή από κάτω. Θες να τα ανεβάσεις λοιπόν αυτό στο YouTube. Η μουσική δεν μπορεί να μπει γιατί θα στο κομπλάρει. Μπορείς λοιπόν να πας μετά στο editing, να αφαιρέσεις το κανάλι της μουσικής μόνο και να παραμείνουν οι φωνές. Αν κάνεις ένα podcast, Φερρυπίν. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και παράλληλα είναι συνδεδεμένη η κονσόλα και με τον υπολογιστή για να μπορώ να έχω πρόσβαση και με το Rode Central και να κάνω τα syncs και ό,τι ρυθμίσεις τέλος πάντων θέλω. Πάρα πολύ ωραία κονσόλα, σου δίνει πάρα πολλές δυνατότητες, πάρα πολλή ευελιξία και είναι φορητή με την έννοια ότι δεν χρειάζεται να έχεις υπολογιστή για να πας να καταγράψεις ένα podcast. Ας υποθέσουμε ότι θες να πας σε ένα άλλο σπίτι, παίρνεις δύο μικρόφωνα, τα καλώδια σου τη Rodecaster Video και ένα μονιτοράκι ιδανικά και πας και κάνεις χωρίς υπολογιστή την εγγραφή σε ένα SSD και έχεις μετά και είναι όλα έτοιμα. Από αυτή την άποψη και μόνο, αν κάποιος το θέλει να το κάνει επαγγελματικά και να τα αξιοποιήσει, είναι εξαιρετική. Για όσους λοιπόν θέλετε να μάθετε περισσότερα για τη Rodecaster Video, αυτό είναι το πρώτο βίντεο που κάνω έτσι να παρουσιάσω τη Rodecaster. Δεν έχω μπει σε βάθος. Μπορώ όμως, αν σας ενδιαφέρει, να κάνω και συγκεκριμένες λειτουργίες στο πώς γίνεται τι. Είναι ένα pilot βίντεο, αν θες αυτό, για να δω λιγάκι αν υπάρχει ενδιαφέρον για τη συγκεκριμένη κονσόλα στην Ελλάδα. Και ακολούθως να κάνω και άλλα βιντεάκια τα οποία θα σας εξηγώ πώς και τι και πώς γίνεται κάτι. Αυτά στο πρώτο βίντεο, εύχομαι σας άρεσε και γράψτε μου στα σχόλια από κάτω ποια είναι η γνώμη σας, αν θα θέλατε να σας δείξω κάτι άλλο πάνω στην κονσόλα και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε.